Αυτό εδώ πέρα για να έχω σκιά. Τι έγινε πάλι? Όχι, εδώ και με αφορμή ο κύριος Βαβακίδης. Τι αφορμή? Για τα μαλλιά. Για τα μαλλιά. Πέρα ένας καινούργιο αυτοκίνητο και λέει τους φίλους του, ελάτε να σας πάω μια μπουρδελότσα καλέ να κουστάρουμε με το καινούργιο το αυτοκίνητο, λέει. Παλαιρώνουμε κόσμο. Που λες κάθονταν ένας αμονοντάκι είναι μπροστά και δύο πίσω. Πέρας και πάει η μπουρδελότσα, λαλαλαλαλαλα, τέρμα μουσική. Τώρα θα πάνε και σαν πουτάνας να πούμε. Πάει εκεί σε συγκρού, στρίφτει εκεί στο παράδρομο. Όταν ένας πουτάνα είστε κοινικικά, πάει στο Γιάννα, στέκει εκεί, ανοίγει το παράθυρο των ηλεκτρικών, κατηβαίνει το παράθυρο των ηλεκτρικών. Λένε γεια σου κοριτσάκι, λέει γεια σου αγοράκι, πολύ ωραίο το αυτοκίνητο σου, λέει σήμερα το πήρα. Λέει να δώσει, πόσο πάει? Λέει κοίταξε αγοράκι, από μπροστά 10, από πίσω 20. Πετάει το άλλος από πίσω και λέει γιατί εμείς από πίσω μαλάκης είπες? Για δε σου βοηθά.